Ο καθρέφτης. Θα αναρωτιέσαι που ήμουν. Έτρεχα, σταμάταγα, μετά πάλι έτρεχα, μέχρι που είδα τον καθρέφτη. Τι ωραίος καθρέφτης. Θέλω να τον περιγράψω. Είχε κέντημα στο εσωτερικό και με βελονάκι πλεγμένες οι άκρες του. Το καλημέρα ήταν θολό πια. Αν ήταν γραμμένο με μολύβι, θα είχε από καιρό σβηστεί. Αν ήταν γραμμένο με στυλό, θα είχε ξεθοριάσει. Όχι, θα του έλειπε το ήτα, το ρο, το α. Είναι τοποθετημένο σε τοίχο θαλασσί, δίπλα από τους διακόπτες των δωματίων. Τους τρίβεις για να ανάψουν. Πρώτα ανάβει το φως του δωματίου, μετά της αυλής. Ήταν και αυτοί φτιαγμένοι για να γυρίζουν αργά. Και ο κόσμος αργά γυρνούσε. Αν γυρνούσε αργά, πού βρίσκονται όλοι τους τώρα? Γιατί εγώ βλέπω κάποιον στο καθρέφτη που μόνο η σπιρτάδα των ματιών. Με θυμίζει. Αχ, να σπαγε ο καθρέφτης, να χανόταν η ολόκληρη εικόνα ή να είχε τη δυνατότητα να δείχνει το πολύ πριν, το τώρα, χάθηκε.